το παρόν και στο οικονομικό φόρουμ του Davos έδωσε ο Διευθυντής του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, Τέντρος Αντανόμ Γκεμπρεγέσους. Κάλεσε μάλιστα για μία ακόμη φορά όλα τα έθνη να προετοιμαστούν για μία νέα παγκόσμια πανδημία. Τόνισε και πάλι ότι στο πλαίσιο αυτό τα κράτη-μέλη του ΠΟΗ θα πρέπει να υπογράψουν μία δεσμευτική σύμβαση με τον ΠΟΗ, ώστε να μπορεί να λάβει προπαρασκευαστικά μέτρα για την εμφάνιση του ιού της ασθένειας Χ, όπως είπε. Το παθογόνο δεν υπάρχει ακόμη, αλλά ο ΠΟΗ πιστεύει ότι θα μπορούσε να είναι 20 φορές πιο θανατηφόρο από το παθογόνο που προκαλεί τον κορονοϊό. Ο Γκεμπρεγέσους καλεί τις χώρες του κόσμου να μάθουν από τα λάθη που έγιναν κατά την περίοδο του κορονοϊού και να προετοιμαστούν για το ξέσπασμα της ασθένειας Χ. Πολλοί άνθρωποι θα μπορούσαν να είναι ακόμη ζωντανοί, ισχυρίστηκε, εάν υπήρχε επαρκής ικανότητα φροντίδας και επαρκές οξυγόνο κατά τη διάρκεια της πανδημίας του κορονοϊού. Ωστόσο, οι τοποθετήσεις του προκάλεσαν για μία ακόμη φορά ερωτηματικά και αντιδράσεις. Ο Γκεμπρεγέσους επιμένει πως η νέα συνθήκη πανδημίας είναι προς το παγκόσμιο συμφέρον, το οποίο δεν πρέπει να παρεμποδιστεί από τα εθνικά συμφέροντα, όπως είπε. Ο ίδιος έκανε επίσης λόγο για ανάγκη για βελτίωση στους τομείς των αλυσίδων εφοδιασμού και της παραγωγής εμβολίων. Η διεθνή συνεργασία στους τομείς της έγκαιρης προειδοποίησης και του προστατευτικού εξοπλισμού θα πρέπει επίσης να βελτιωθεί, είπε μεταξύ άλλων ο Γκεμπρεγέσους.